Πάμε να δούμε, νομίζω πιάσαμε κάτι. Ωραία, τα κλειδιά ξεχάσα. Εδώ. Πας ρε. Πας τα γαϊδούρια. Θα τα απολύσουμε. Τι είναι, άντε. Η οικογένεια χωραφά. Πώς είσαι, ρε. Πώς είναι εδώ. Λέω ξέρω. Just, έξω ρε. Τι γίνεται. Αμέσως. Τέσσερα. Γαϊδουράκια. Γεια σου. Τα βλέπεις Νικολάκη. Κάνει και σάλτα. Γεια σου έξω ρε. Γεια σου έξω. Έξω ρε. Δεν βγαίνει. Θα σου πέφτω. Άντε ρε. Εδώ και. Εντάξει, άμα πέσει κατοχή, τα φάμε. Τους ανθρώπους εδώ και. Είδα εδώ κάτι γαϊδουρία.